Συνεχίζονται τα κρούσματα της πανόλης μικρών μυρικαστικών στην Ανατολική Τουρκία. Πριν ακόμα η νόσος φτάσει το ευρωπαϊκό κομμάτι της Τουρκίας, η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης διοργανώνει ενημερωτικό σεμινάριο για κτηνιάτρους ώστε να ενημερωθούν επαρκώς για τη νέα νόσο, ακόμα και αν δεν έχει φτάσει στην Ελλάδα. Η συγκεκριμένη πανόλη επηρεάζει μόνο τα εγωπρόβατα. Σας ενημερώνουμε ότι στις 18 του μήνα, ημέρα Τρίτη, και στην αίθουσα του Νομαρχείου Αλέξανδρος Κρητής, διοργανώνεται από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, με συνεργασία με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο του Παρατήματος Θράκης, σεμινάριο κτηνιάτρων για ενημέρωσή μας στην ασθένεια της πανόλου των μικρών μυρικαστικών. Είναι ένα νόσημα το οποίο υπάρχει στην Τουρκία, υπήρχε στο ανατολικό κομμάτι της Τουρκίας και σταδιακά μετακινείται προς την πλευρά της Ευρωπαϊκής Τουρκίας, χωρίς ακόμα να έχει μπει στο έδαφος της Ευρωπαϊκής Τουρκίας. Η ενημέρωση θα ξεκινήσει αρχικά με τους κτηνιάτρους και στην συνέχεια θα συμπεριληφθούν και οι κτηνοτρόφοι της περιοχής, ώστε σε περίπτωση που η νόσο φτάσει μέχρι την Ελλάδα να είναι όλοι έτοιμοι και πληροφορημένοι. Στα πλαίσια αυτής της μετακίνησης ασθένειας προς τα δυτικά, κρίνει σκόπιμο τόσο η περιφέρεια όσο και το Υπουργείο να ενημερωθούν τα στελέχη, σε πρώτη φάση οι κτηνίατροι, για αυτό το καινούριο νόσημα που πλήττει τα μικρά μυρικαστικά, δηλαδή αίγες και πρόβατα, ώστε να είμαστε έτοιμοι σε περίπτωση που το νόσημα έρθει και στη χώρα μας. Είναι ένα νόσημα που δεν έχει μπει ξανά σε ευρωπαϊκό έδαφος, δεν το έχουμε αντιμετωπίσει ξανά στην Ελλάδα, οπότε πρέπει να έχουμε καλή κατάρτιση πάνω στον τρόπο μετάδοσης, στα συμπτώματα, στον τρόπο που μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Μετά από αυτήν την ενημέρωσή μας θα ακολουθήσουν ενημερώσεις κατά τόπους στα κτηνιατρικά κέντρα των κτηνοτρόφων, ώστε και αυτοί να είναι πλήρως καταρτισμένοι σε σχέση με τα συμπτώματα και τον τρόπο μετάδοσης και εξάπλωσης του νοσήματος. Μέχρι και την διεξαγωγή του σεμιναρίου δεν έχει αποφασιστεί αν θα γίνουν εμβολιασμοί ή θανατώσεις ζών, προκειμένου να αντιμετωπιστεί η νόσος αν και όποτε εμφανιστεί στη χώρα. Υπάρχει εμβόλιο, αλλά είναι πολύ νωρίς και δι' από μένα να σας απαντήσω αν η χώρα θα σκεφτεί τον εμβολιασμό ή θα πάμε με τρόπο εκρίζωσης. Το νομικό πλαίσιο μας δίνει τη δυνατότητα πρώτα να πάμε σε ολικό σταμπικά, σε θανατώσεις, αλλά σαφώς και υπάρχει δυνατότητα του εμβολιασμού, αλλά δεν είναι της παρούσης να συζητήσουμε το σχέδιο αντιμετώπισης στη χώρα, αφού ακόμη δεν έχει έρθει και το νόσημα.